Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα και καλημέρα μαζί μας και μαζί σας και μαζί με τον εαυτό μας, όπως πολύ σωστά είπε χθες το βράδυ η Μαρίζα Ρίζου στο φως. Γεια σας, κούκλη μου. Γεια σου, κούκλα μας. Θέλω να σας πω ότι εχθές δεν ήταν να βρεθώ, γιατί τώρα μετά COVID εποχή προσπαθώ να είμαι λίγο προσεκτική τις πρώτες μέρες. Λίγο ήρεμη. Ωστόσο, επειδή βρισκόντουσαν κάποιοι πολύ δικοί μου άνθρωποι στη συναυλία της Μαρίζα σε ένα πολύ προστατευμένο, ενώ σε δικό τους χώρο κλπ. Λέω, άντε, ας κάτσω για λίγο. Το καταλάβω. Η Μαρίζα Ρίζου, παιδιά, σκορπάει το φως. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να τη στείλουμε την αγάπη μας και τα φιλιά Πάρα μας. Πολύ μεγάλη αγάπη να τη στείλεις. Ήταν εκεί και τα παιδιά από το X Factor, τα υπερταλαντούχα αυτά παιδιά του X Factor. Είναι πλασμένη για τη σκηνή η Μαρίζα. Συμφωνώ. Εντάξει, δεν υπονοώ τίποτα με αυτό για την τηλεόραση. Απλά όχι, εννοείται. Λέω ευθαρσώς ότι μερικοί άνθρωποι είναι φτιαγμένοι και πλασμένοι για να βρίσκονται πάνω σε σκηνές. Και με όλα τα βίντεο που μοιράστηκες μαζί μας χθες και που ανέβηκαν στα social, αυτό το κορίτσι είναι πλασμένο για τη σκηνή. Συμφωνώ. Πρέπει οπωσδήποτε να την ακολουθήσετε σε ένα live της, να στείλουμε τα φιλιά μας στους γονείς της που μας βλέπουν κάθε μέρα. Και η μαμά, και η μαμά. Βέβαια, και η μαμά και ο μπαμπάς, την αγάπη μας παντού. Και για να συνδεθούμε και με τα θέματα, γιατί έχουμε πολλά ωραία πράγματα σήμερα να δούμε εδώ σε αυτή την ωραία εκπομπή για τις επόμενες 2 ώρες. Αυτό νομίζω πρέπει να κάνει και η μουσική γενικότερα. Φως. Να μας οδηγεί στο φως. Η μουσική ενώνει, είναι μια φράση που δεν την λέω εγώ, την ακούμε πάρα πολλά χρόνια και η μουσική όντως πρέπει να ενώνει και να καταδικάζει τους ανθρώπους που θέλουν να διαχωρίζουν την κοινωνία μας. Εχθές έγινε και η μεγαλύτερη, νομίζω, στην Ελλάδα βραδιά μουσικής που συμβαίνει τα τελευταία πολλά χρόνια, 19 χρόνια. Τα τελευταία λοιπόν 19 χρόνια. Δυστυχώς εχθές δεν σκορπίστηκε μόνο φως από αυτή τη μουσική βραδιά. Υπήρξαν και άσχημες στιγμές, τις οποίες όμως καλά θα τα συζητήσουμε και θα τα αναλύσουμε, γιατί έχουμε εδώ και γονείς, γιατί αφορά και σε παιδιά όλο αυτό. Αλλά έχουμε και εμείς που μπορεί να μην είμαστε γονείς, αλλά έχουμε και εμείς μια άποψη, βρε αδερφέ. Εντάξει, έχουμε και μια αίσθηση. Και αγαπάμε την κοινωνία. Φυσικά, φυσικά. Θα δούμε λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, όλα τα γεγονότα. Έχουμε ρεπορτάζ από όλες τις πλευρές. Έχουμε ανακοινώσεις και από την διοργανώτρια ομάδα, τέλος πάντων, από των βραβείων. Έχουμε και ανακοίνωση από το δικό μας εδώ, το Μέγκα, το πολύ καλό και ακόμα καλύτερο όταν κάνει τέτοιες κινήσεις και παίρνει τέτοιες αποφάσεις, κατά τη δική μου ταπεινή άποψη. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε να πάρουμε μια γεύση με το τι συνέβη εχθές, γιατί μπορεί κάποιοι να μην το έχουν ακόμα καταλάβει και αντιληφθεί. Και επιστρέφουμε με ρεπορτάζ από όλες τις πλευρές. Βγάζει λεφτά, πέφτουν βροχή. Πίσω μέχρι τις 7 το πρωί. Πήγε και αγόρασε νύχτα χιλιάρα. Τι να του... Πρώτα απ' όλα ζητάμε από τον κόσμο ένα μεγάλο συγγνώμη για αυτό που γίνεται. Τώρα, αν υπάρχει λίγο σεβασμός, αυτοί που δημιουργούν αυτό το πράγμα να βγουν τώρα έξω από το στάδιο. Μισό λεπτό. Μας υπόσχεστε, σας παρακαλώ πολύ, ότι θα κάτσουμε όλοι ήσυχα, είναι μέρα γιορτής. Παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλούμε πάρα πολύ. Παιδιά, η βία δεν είναι ποτέ λύση και το ξέρετε αυτό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θέλω να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη σε όλο τον κόσμο που ήταν εδώ πέρα σήμερα. Απλά έχω μάθει σαν παιδί, όταν μου επιτίθονται, να αμήνομαι. Μέχρι εκεί, χίλια συγγνώμη σε όποιον το είδε. Δεν είμαστε τέτοιοι άνθρωποι, ούτε θέλουμε να χαλάσουμε αυτή τη διοργάνωση. Μέσα από την καρδιά μου, συγγνώμη και καλή χρονιά. Από πού να αρχίσουμε, είναι μια συζήτηση νομίζω που όντως δεν τελειώνει. Γιατί από πού να αρχίσεις, από το ότι δεν το περίμενες. Δεν το περίμενες από μια μουσική που, εντάξει, όταν την πρώτο ακούσαμε,
Εγώ την έμαθα πέρυσι πρόπερσι, δεν ήξερα τι είδος είναι αυτό. Αλλά όταν την πρωτοακούσαμε, λέγαμε εντάξει, είναι κάτι παιδιά που βρίζουν στα τραγούδια τους. Ας τους να ξεθυμάνουν. Τουλάχιστον έτσι έχει παγώσει στην αρχή. Ναι, αλλά την ακούν οι νέοι αυτοί. Μετά, όταν καταλαβαίνεις και συνειδητοποιείς τι γίνεται με αυτή τη μουσική και αν δεις τους στίχους στην αρχή, δεν καταλαβαίνεις γιατί τα περισσότερα έχουν και ωραία μουσική. Αυτό είναι το τρομακτικό. Ότι λες ωραία μουσική, κάθονται και γράφουν το μεράκι τους, το αυτό. Και ξαφνικά έχεις μια ωραία μουσική που σε κάνει να χορεύεις. Και αυτό που ακούς είναι υποβιβασμός των γυναικών, ότι όλες οι γυναίκες είναι οτιδήποτε λέει το κάθε τραγούδι, ότι το μόνο που τους νοιάζουν είναι τα οπίστια του κάθε ανθρώπου, τα λεπτά, τα χρώματα, τα χρήματα, ο φιλετικός διαχωρισμός, τα χρήματα. Τα γρήγορα αυτοκίνητα, τα γκάζια. Σε μια κοινωνία που περνάει τόσο δύσκολα. Δεν νομίζω ότι καταλαβαίνεις το μέγεθος μέχρι να το παρατηρήσεις και να ακούσεις τι λένε αυτά τα τραγούδια. Οπότε υπάρχει και αυτή η άποψη, το δεν το περιμέναμε. Απλά συμβαίνει και το εξής, ότι εφόσον είναι ένα μουσικό ρεύμα, ένα μουσικό κίνημα, το οποίο μάλιστα από ό,τι καταλαβαίνω περνάει πολύ στις νέες γενιές, άσχετα με το τι λέει ο καθένας μας, επειδή περνάει λοιπόν πολύ στις νέες γενιές, έχει λοιπόν και αυτό το κομμάτι της μουσικής μία θέση στα μουσικά βραβεία. Συγγνώμη, όλα έχουν στα μουσικά βραβεία, εννοείται όταν γίνονται με υγιή τρόπο και βεβαίως, οργανωμένα όλα έχουν θέση. Βεβαίως. Ωστόσο υπάρχουν και άλλα πολλά είδη. Παιδιά, συγγνώμη, δεν είδα εγώ να βραβεύονται. Ο μισός δηλαδή ποινικός κώδικας, ναι, ο μισός ποινικός κώδικας είναι μέσα στους στίχους αυτών των τραγουδιών. Και κυκλοφορούν κανονικά. Και κυκλοφορούν κανονικά. Ναι. Αυτό πραγματικά. Εδώ είναι ένα θέμα. Αυτό είναι ένα θέμα, παιδιά, και το λέω πολύ σοβαρά, δεν το λέω για να κάνω πλάκα. Αυτό δεν μας έχει επηρεάσει κάπου, δεν μας έχει προβληματίσει. Να εξηγήσουμε λίγο στον κόσμο που μπορεί να μην έχει καταλάβει ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Να πούμε λίγο, θα σας το πω πολύ επιγραμματικά. Τι ακριβώς συνέβη εκεί, γιατί μιλήσαμε φυσικά με αυτόπτες μάρτυρες. Φυσικά, και πάντα και το τονίζω πολλά βίντεο. Αυτό, το τονίζω, γιατί έχουμε αυτό εδώ το βήμα και μιλάμε, πάντα με μία επιφύλαξη. Φυσικά. Αυτά που θα ακούσετε για το τι έγινε εκεί αυτή τη στιγμή είναι πάντα με μία και επιφύλαξη. Και με ό,τι έχουμε δει, εμένα μου ήρθαν βίντεο χθες στο Instagram από το λογαριασμό της Σούλα Γκλάμουρους, που είναι ένας πολύ μεγάλος και γνωστός λογαριασμός που ανεβάζει διάφορα τέτοια γεγονότα που συμβαίνουν. Όταν μου έστειλαν βιντεάκι από αυτό το λογαριασμό, δεν ήξερα. Είδατε, σας έστειλα αμέσως στον γκρουπ ότι τι γίνεται. Λοιπόν, εγώ λοιπόν εν ολίγης θέλω να σας πω ότι υπάρχει ένας χώρος συγκεκριμένος για καλλιτέχνες. Μάλιστα. Σε αυτόν τον χώρο λοιπόν με τους καλλιτέχνες θα έπρεπε να είναι και οι τράπερς. Λοιπόν, κάποια στιγμή ο τράπερ Sneak είπε κάτι εναντίον του τράπερ Light. Παρενέβη η ασφάλεια. Οι οποίοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν από παλιά μια διένεξη. Κόντρα, Μετά κάποια στιγμή τα βρήκαν γιατί ανέβαζαν κάτι βιντεάκια κοινά και μετά ξαναέγινε χαμός και έδιναν ραντεβού. Μιλάμε για επικίνδυνα πράγματα. Εμένα αυτό με σοκάρει. Έδιναν ραντεβού σε ρινκ να βρεθούν να παίξουν ξύλο. Εκεί είναι μεν η αντίρρησή μου ότι όταν μια διοργάνωση, όχι μια διοργάνωση, όταν ξέρουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι ανεβάζουν αυτά τα βίντεο, με τι τρόπο το ρυθμίζεις, πώς τους φέρνεις στον ίδιο χώρο, αυτές είναι λοιπόν, οι σκέψεις. Άρα ξεκίνησε μια πρόκληση από τον Sneak. Πρώτη συμπλοκή, γιατί εμπλέκεται μετά η προστασία, η ασφάλεια των καλλιτεχνών. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, πρώτη συμπλοκή. Απομακρύνεται η ασφάλεια των καλλιτεχνών και μένει στον χώρο η ασφάλεια της διοργάνωσης, η security της διοργάνωσης. Όταν λοιπόν μετά προσέρχεται στο δεύτερο ημίχρονο, και συγγνώμη για την έκφραση ημίχρονο των καυγάδων, όταν προσέρχεται ο Light για να καθίσει, περνάει και εκείνη την ώρα γρονθοκοπεί το Sneak. Δεύτερη συμπλοκή. Το πώς κατάφερε σε μία πρόταση να βάλεις το Light Sneak αλλά και το γρονθοκοπεί. Μα πώς να το πω, φαίνεται. Γιατί για μας. Συγγνώμη, αυτό είναι ένα κάτι που μου φτιάξει τη διάθεση. Αγάπη μου, γιατί για μας αυτά όλα είναι πρωτόγνωρα. Και αυτό που γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή ως αντίδραση, γιατί σε λίγο θα μας διαβάσεις και ανακοίνωση και του Μέγκα, είναι ότι αποφασίζει επιτόπου η διοργάνωση και ακυρώνει τις βραβεύσεις της συγκεκριμένης κατηγορίας επιτόπου. Ακυρώνονται οι βραβεύσεις. Επιτόπου ακυρώθηκαν. Οι βραβεύσεις. Ναι, αλλά οι εμφανίσεις έγιναν. Οι εμφανίσεις λοιπόν γίνονται γιατί και εδώ υπάρχει ένα ρεπορτάζ που λέει το εξής και θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο κομψός γίνεται. Λοιπόν, επειδή προέχει η ασφάλεια των παρευρισκομένων και επειδή δεν μπορώ να ξέρω τι μπορεί να επακολούθησε όλων αυτών των συμπλοκών και των καυγάδων, αποφασίζουν λοιπόν από τη διοργάνωση για να μην χειροτερέψουν τα πράγματα και για να μην κινδυνεύσουν περαιτέρω άνθρωποι, να υπάρξουν τα live acts που έγιναν τα live acts στα οποία συμμετείχαν τράπερ. Είδαμε τον Light, νομίζω, έτσι, που ήταν με τις μέλισσες. Ναι, βγήκαν και δύο και ζήτησαν και συγγνώμη. Ακριβώς. Φαντάζομαι ότι αυτό θα ήταν παιδιά από τη διοργάνωση. Ναι, για να αποφευθούν. Προφανώς και οι άνθρωποι, επειδή τυχαίνει να τους γνωρίζω κιόλας αυτούς τους ανθρώπους, για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και τους αγαπάω, όχι απλά τους γνωρίζω, ενώ
εννοώ, τους ανθρώπους του καναλιού του συγκεκριμένου, της νεανικής μας αγάπης. Και είναι υπέροχοι άνθρωποι, αλλά εκείνη τη στιγμή φαντάζομαι ότι πώς να αντιδράσεις και τι να πρωτοκάνεις. Φαντάζομαι ότι οι ίδιοι θα είπανε, αν δεν ζητήσεις συγγνώμη για την ταραχή που προκάλεσες και για αυτό που είδαν τα 17χρονα, 20χρονα παιδιά που βρισκόντουσαν χθες. Πώς θα βγεις να τραγουδήσεις? Κοιτάξτε, παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που φαντάζομαι στις επόμενες μέρες θα διευκρινιστούν. Αλλά το θέμα γιατί ακυρώθηκαν επιτόπου οι βραβεύσεις, αλλά έγιναν τα live, εγώ πιστεύω ότι θα έχει ένα περαιτέρω ρεπορτάζ. Αυτά μπορώ να πω αυτή τη στιγμή. Εμένα, θα το μάθουμε. Παρενθετικά, χωρίς να ρίχνω βέλη, λέω απλά την απορία μου, γιατί όντως με τους συγκεκριμένους, όχι τους τράπερς, τους υπόλοιπους ανθρώπους, δεν είχαμε ποτέ θέμα και αγαπιόμαστε και όλοι μεταξύ μας. Αλλά μου κάνει εντύπωση και από τους καλλιτέχνες που συνέχισαν την εμφάνιση. Η Έλενα δεν συνέχισε. Εκτός από μία. Όχι, δεν λέω τις εμφανίσεις τις μόνες τους, λέω για τα ντουέτα. Α, τα ντουέτα, ναι. Ναι. Δεν λέω για τους ανθρώπους που είχαν ένα act και ήθελαν. Αυτό γιατί να το σταματήσεις? Ο κόσμος έχει έρθει και για σένα, για τον καθένα. Μου έκανε εντύπωση που συνεχίστηκαν τα ντουέτα με τους συγκεκριμένους ανθρώπους πάνω στη σκηνή. Ναι, λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι και τα Όσκαρ, με συγχωρείς, τα Όσκαρ έγιναν. Δηλαδή, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες, αλλά σκέψου ότι τα Όσκαρ μετά την γροθιά που έριξε. Όχι, εννοείται, δεν λέω όμως για τα μόνα του. Συνεχίστηκαν κανονικά, σαν να μην σημαίνει απολύτως τίποτα. Άρα είναι υποκριτικό και εκ μέρους μας όλο αυτό. Μισό πρώτο. Λεπτό. Δεύτερο. Δεν λέω όμως να σταματήσουν τα βραβεία. Λέω για τους ανθρώπους που είχαν ντουέτα με τους εμπλεκόμενους. Το κατάλαβα. Δηλαδή, λέω με τους ανθρώπους που βγήκαν μετά και τραγούδισαν με τον έναν τράπερ ή με τον άλλον. Απλώς. Τα υπόλοιπα εννοείται να συνεχιστούν. Τι φταίνουν οι υπόλοιποι άνθρωποι? Το κατάλαβα και έχει απόλυτο δίκιο. Απλώς επειδή το λέγαμε και πριν και είναι και λίγο ντεζαβού για μένα, γιατί πραγματικά το συζητάμε και σα ακούω πολύ προσεκτικά για να δω τι γνώμη έχετε κι εσείς. Βλέπουμε τη μικρή εικόνα, δεν βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα. Και είμαστε τυχεροί για όλο αυτό που έγινε. Από ποια πλευρά? Σκεφτείτε ότι ήταν πάρα πολλοί κόσμος μέσα. Βέβαια. Άνθρωποι οι οποίοι. Παιδιά, μπορεί... σαν παιδιά. Ναι, καλά, δεν το συζητάμε για τα παιδιά. Τα οποία παιδιά πίνουν και νερό στο όνομα των καλλιτεχνών αυτών. Και προφανώς είναι η είδωλά τους. Mm-hmm. Έτσι δεν είναι? Όπως και εμείς είχαμε είδωλα μικρή, έτσι τα παιδιά έχουν είδωλα. Λοιπόν, σκεφτείτε ότι μπορεί να επικρατούσε ένας πανικός. Ναι. Παντού. Απερίγραπτος, ναι. Κάποια στιγμή και να αρχίζουν να τρέχουν δεξιά-αριστερά προς κατευθύνσεις. Να ποδοπατηθούν. Να ποδοπατηθούν και σήμερα να μιλάμε για κάτι. Πολύ τραγικό. Φυσικότατα. Σε σχέση με αυτό που είδαμε, το οποίο ήταν ούτως ή άλλως τραγικό, αλλά σκεφτείτε ότι μπορεί να ήταν πάρα πολύ χειρότερα τα πράγματα. Βέβαια, βέβαια. Αν το υπεργενικεύσεις, πολύ, πολύ γρήγορα θα σου πω μια σκέψη μου που μου ήρθε τώρα και πάμε στο ρεπορτάζ, συγγνώμη. Αν το υπεργενικεύσεις, όταν ακούς από έναν άνθρωπο να τραγουδάει και να σκορπάει, γιατί ένα τραγούδι φεύγει από σένα και κάνει το γύρο του κόσμου, και να σκορπάει μίσος, ξέρεις ότι κάπου άσχημα οδηγείται. Και ο άνθρωπος αυτός και όλα μας. Οπότε, λέω για την απαρχή των πραγμάτων, για τον πρώτο σπόρο. Ναι. Πάμε στο ρεπορτάζ. Εγώ θα σας πω το ρεπορτάζ και θα ακούσετε τώρα εδώ από το Πάμε Δανάη πράγματα που δεν έχετε ακούσει από αλλού. Mm-hmm. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι ο Light έκανε καταρχάς μια ανάρτηση που έγραψε ότι είχα προειδοποιήσει τους διοργανωτές ότι εγώ, ακριβώς για αυτά που έλεγες προηγουμένως για τα ραντεβού και όλα αυτά, την κόντρα, δεν πρέπει να καθίσω κοντά στον Sneak. Και μάλιστα έκανε και αναρτήσεις μηνυμάτων προς τη διοργάνωση. Λοιπόν, εμείς όμως είμαστε σε θέση να σας πούμε ότι από την πλευρά της διοργάνωσης, και είναι κάτι πολύ έγκυρο αυτό που λέμε, είναι ότι ο χώρος των καλλιτεχνών δίνεται στις δισκογραφικές εταιρείες και οι δισκογραφικές εταιρείες κάνουν διαχείριση του χώρου που τους διατίθεται, κοινώς αυτό που λέμε στα ελληνικά το sitting, το κάθισμα, το αν θα κάτσω εγώ δίπλα στη Δέσποινα και στο Θανάση. Το κάνουν οι δισκογραφικές εταιρείες. Δεν επέλεξε λοιπόν το ΜΑΤ που θα κάτσουν οι καλλιτέχνες, αλλά οι δισκογραφικές εταιρείες έβαλαν τους καλλιτέχνες τους και την ασφάλεια των καλλιτεχνών προφανώς. Οι καλλιτέχνες γιατί πρέπει να συνοδεύονται από ασφάλεια σε μια τέτοια μουσική γιορτή? Προφανώς γιατί το θεωρούν δεδομένο. Ποιο είναι το δεδομένο? Και δεν το είπα απλά. Ότι μπορεί να εμπλακούν σε κάποια διαμάχη. Κοίταξε, εγώ ξέρω ότι και τη Γαρμπή η Έλενα Παπαρίζου δεν έχει ασφάλεια πάντως. Ίσως είναι κάποιος να θεωρείται ότι ήταν ρητορική ερώτηση. Θέλω να καταλάβω το άλλο. Οκ, μπορεί να έχετε μια διένεξη, μια κόντρα μεταξύ σας. Μπορεί να είναι και στην κουλτούρα τη τράπολο αυτό το πράγμα, όπως ήταν στην κουλτούρα. Η βία δηλαδή. Ότι εμπορικά μπορεί να υπάρχει τσακωμός για να υπάρχει και ένα εμπορικό ενδιαφέρον γύρω από αυτό. Μάλιστα. Είσαι καλεσμένος σε μια γιορτή που είναι 5.000 άνθρωποι και είναι και άνθρωποι που έχουν γράψει ιστορία με την πορεία του στο τραγούδι. Και τα ίδια τα βραβεία έχουν γράψει ιστορία και γράφουν. Δηλαδή, κατέβασε τους τόνους και τέτοια και μόλις τελειώσει η γιορτή, που διαφωνώ με τη λογική και την κουλτούρα αυτή,
ξεκίνα να μαλώνει διαδικτυακά. Ναι. Και επειδή ο συγκεκριμένο τράπερ δεν είπε μόνο αυτό, ότι η διοργάνωση, αλλά άφησε και υπενιγμού ότι η διοργάνωση το έκανε επίτηδε για να κερδίσει νούμερα. Οπτικός, και επειδή λοιπόν το ΜΑΔ δεν χρήζει καμία αναπαραγωγή τέτοιου τύπου και έχει την αναπαραγωγή που του πρέπει με ωραίο τρόπο 19 χρόνια καλά τώρα. Λες, και επειδή άλλοι άνθρωποι προφανώ, γιατί και ο ίδιο και ο κάθε τέτοιο άνθρωπο, την αναπαραγωγή θέλει όταν βγαίνει και βρίζει άλλου ανθρώπου. Οπότε νομίζω ότι είναι λίγο προβολή της δικής του ανάγκης. Απλά τη βγάζει για τους διοργανωτές που δεν ισχύει κάτι τέτοιο φυσικά. Και εγώ θα όταν έχεις καλλιτέχνες στα βραβεία σου και 19 χρόνια, είναι η μοναδική γιορτή που συμβαίνει στη χώρα μας τέτοιου τύπου. Και όταν σε τιμά η Έλενα Παπαρίζου, η Άννα Βύση, η Δέσποινα Βανδύ, ο Κωνσταντίνος Αργύρος, όλοι, ο Γιώργος Μαζονάκης, όλοι οι σπουδαίοι Έλληνες καλλιτέχνες, δεν χρειάζεται ακριβώς. Δεν χρειάζεσαι αναπαραγωγή. Συμφωνώ. Από κάποιους ανθρώπους που βγάζουν στίχους με βρυσίδια. Εγώ θέλω να σας δώσω και το τελευταίο ρεπορτάζ ό,τι αφορά την Ρούλα Κορομιλά και την Έλενα Παπαρίζου, γιατί κυκλοφόρησαν φωτογραφίες και της κυρίας Κορομιλά και της κυρίας Παπαρίζου. Λοιπόν, να λύσουμε καταρχήν το θέμα της κυρίας Κορομιλά. Επικοινωνήσαμε μαζί της επισήμως, είναι απολύτως καλά στην υγεία της, δεν εμπλέκεται η φωτογραφία που έχει κυκλοφορήσει με τα επεισόδια των Trappers, δεν έχουν καμία απολύτως σχέση. Και η κυρία Κορομιλά, και την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, μας είπε: παιδιά, μην ασχοληθείτε καθόλου, γιατί εγώ είμαι πολύ καλά στην υγεία μου. Σαφώς και με πείραξαν όλα αυτά που γίνανε εκεί, αλλά δεν έχουν σχέση είναι με αυτή τη φωτογραφία που κυκλοφόρησε. Και μέχρι εκεί. Υπέροχα, δεν έχουν καμία σχέση. Σε ό,τι αφορά την Έλενα, να πούμε ότι όντως η Έλενα όντως είχε μικροτραυματισμούς. Λοιπόν, θέλω να προσθέσω κάτι, γιατί μίλησα με το περιβάλλον της Έλενας. Η Έλενα όχι απλά, παιδιά, είχε μικροτραυματισμούς. Η Έλενα, ενώ στην αρχή πήγε να φύγει, μετά πήγε και αγκάλιασε να καλύψει, που μου φαίνεται τόσο ξύμορο από τη μία να υπάρχει βία και από την άλλη, στο ίδιο πλάνο, μία καλλιτέχνηδα, ένας άνθρωπος, άσε την ιδιότητα, πήγε να προστατεύσει τη Μαρσό και την Ιωάννα, ναι, την παίκτρια ήταν στην ομάδα της Έλενας, και πήγε να τις προστατεύσει και τις αγκάλιασε και την προστάτευσε την Έλενα ο Νίκος από τους Αντίκ. Δηλαδή, αν δούμε το βίντεο που κυκλοφορεί, που είναι ένας άνθρωπος με κόκκινη μπλούζα που αγκαλιάζει την Έλενα, που αγκαλιάζει κόσμο, είναι ο Νίκος Παναγιωτίδης, αν δεν κάνω λάθος, από τους Αντίκ. Η γυναίκα δηλαδή προσπάθησε να προστατεύσει τα κορίτσια, μπήκε πρώτη φορά μέσα, είπε: εγώ δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι. Hashtag με την Έλενα και με την κάθε Έλενα. Και μετά, αφού είπε: εντάξει, να ηρεμήσουμε, να δούμε, πάμε να το ξανακάνουμε, ας πούμε, έγινε η δεύτερη μανούρα, να την πω, τη γλώσσα αυτή. Και μετά αποφάσισε να φύγει, διότι και τραυματίστηκε, πάντως, και μόνο η ίδια. Το σουρεαλιστικότερο όλων είναι ότι την ώρα που γίνεται η σύραξη, ακούγεται ρεφρέν. Για ποια αγάπη μου μιλάς. Δηλαδή, αναφέρει τη λέξη αγάπη και γίνεται σύραξη. Παιδιά, όλα είναι οξύμορα. Δεν μπορεί οι άνθρωποι να ανεβαίνουν εκεί σε μια τέτοια στιγμή. Ξέρετε πως οι άνθρωποι αφιερώσαν τα βραβεία στις γυναίκες τους, στις μαμάδες τους. Δεν μπορεί να αφιερώνουμε 10 και 10 ένα βραβείο στη μαμά που μας γέννησε και 11 και 10 να ακούγονται τραγούδια που βρίζουν την κάθε γυναίκα. Που η κάθε γυναίκα είναι εν δυνάμει μάνα. Ή μπορεί και να μην είναι, αλλά είναι μια ύπαρξη αυτού του τόπου, είτε γυναίκα είτε άντρας. Είναι οξύμορο όλο. Όλο. Εγώ για να το ολοκληρώσω, θέλω να σας πω ότι όντως μικροτραυματίστηκε. Όντως μεγάλο σοκ και μεγάλος φόβος. Φοβήθηκε πάρα πολύ το κορίτσι, η Έλενα. Φοβήθηκε πάρα φοβήθηκε. Πολύ. Σε ό,τι αφορά αυτό που ακούστηκε σήμερα, ότι έκανε μήνυση εναντίον της διοργάνωσης, εγγυημένα σας λέμε ότι δεν κατατέθηκε καμία μήνυση από την Έλενα Παπαρίζου. Η Έλενα λύνει αλλιώς τα θέματα. Νομίζω δεν είναι άνθρωπος που θα της άρεσε αυτή τη στιγμή να κάνει μηνύσεις. Τουλάχιστον αυτό γνωρίζουμε από πολύ έγκυρες πηγές. Ναι. Έτσι. Τι να πούμε τώρα, είναι πολλές οι ερωτήσεις, γιατί αλήθεια είναι κρίμα να υπάρχει όλο αυτό σε μια κοινωνία που εξελίσσεται. Γιατί και εμείς πριν 5 χρόνια μπορεί να λέγαμε άλλα ή να ακούγαμε άλλα. Αλλά είδα και μια ανάρτηση του Νίκου, του Βουρλιώτη, πρωί-πρωί, που έγραφε για τη μουσική του και είπε ότι εγώ παλεύω με αυτή τη μουσική. Και λέμε τόσα πράγματα. Υπάρχουν τόσα πράγματα να θίξεις για αυτή την κοινωνία από το να κάθεσαι και να αντιμετωπίζεις την κάθε γυναίκα σαν ένα κομμάτι κρέας. Πάντως, άθελά μας κι εμείς επιβεβαιώνουμε τη λογική που λέει ότι η μαύρη διαφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Ναι. Δηλαδή, σκέψου ότι έχουμε αναλωθεί οι πρωινές εκπομπές, εσείς, οι μεσημεριανές, οι απογευματινές, να συζητάμε για τη διένεξη. Κοίταξε και όμως, να φύγουμε δηλαδή, στην άκρη συμβαίνει, τη γιορτή που είναι ως γιορτή. Να σου πω ότι όμως μπορεί να ακούγονται τα ονόματά τους, αλλά κάτι συμβαίνει. Να, κάποιος αντέδρασε γρήγορα ένα ολόκληρο κανάλι, όχι όποιος και όποιος. Δεν θα δοθούν
δεν θα δοθεί άλλη προβολή σε αυτούς τους ανθρώπους από μια διοργάνωση. Δεν θα γίνει το ένα, δεν θα γίνει το άλλο. Ακόμα και η δυσφήμιση μπορεί να οδηγήσει όντως σε κάτι πολύ καλό. Τα είδαμε και την προηγούμενη εβδομάδα με άλλο θέμα. Ενώ ότι πολλές φορές μπορεί στην αρχή να φαίνεται ως διαφήμιση, στο τέλος κερδίζει το καλό. Και είναι πολύ σημαντικό όλοι να καταλαβαίνουμε ότι οφείλουμε να αγαπάμε τους γύρω μας. Είναι τόσο απλό και τόσο κοινότοπο. Αλλά πολύ σημαντικό να πάμε στις ανακοινώσεις. Ναι. Εγώ θα διαβάσω του Μέγκα. Ωραία. Θα διαβάσω εγώ του Μέγκα μας. Ό,τι θέλεις, ναι, και εγώ έχω κρατάω στα χέρια μου του Mad. Λοιπόν, ωραία, ξεκίναμε το Mad. Λοιπόν, μέχρι να βρω εγώ του Mad Video Music Awards καταδικάζουν τη βία οποιασδήποτε μορφής. Σε αυτό το πλαίσιο δεν θα προβληθεί στον τηλεοπτικό αέρα κανένα τραγούδι και καμία βράβευση προσώπων που συμμετείχαν σε τέτοιες απαράδεκτες ενέργειες. Τα Mad Video Music Awards 19 χρόνια τώρα είναι και θα συνεχίσουν να είναι η γιορτή της μουσικής που ενώνει. Μακάρι αυτό να συνεχίσουν να είναι. Λοιπόν, και το Μέγκα μας, το Μέγκα το καλό, σήμερα για άλλη μια φορά το καλύτερο, ανακοίνωσε μόλις το λογαριασμό του στο Instagram, MegaTV.com, το εξής. Το Μέγκα έχει αποδείξει πως στηρίζει έμπρακτα τη μουσική και τους καλλιτέχνες και πως καταδικάζει αυστηρά κάθε μορφής βία. Η προβολή των Mad Video Music Awards από το Μέγκα δεν θα περιλαμβάνει τραγούδια και βραβεύσεις προσώπων που ενεπλάκησαν σε πράξεις βίας κατά τη διάρκεια της διοργάνωσης. Η μουσική μας ενώνει, Μέγκα. Πολύ, πολύ χαρούμενη και περήφανη νιώθω που για άλλη μια φορά ανήκω σε αυτή την οικογένεια. Γιατί όντως το να αντιδράς γρήγορα και να παίρνεις θέση σε όλα αυτά είναι θέση. Το να πεις ότι εγώ το καταδικάζω όλο αυτό. Mm-hmm. Να πάμε να δούμε πώς σχολίασαν και οι υπόλοιποι καλλιτέχνες από χθες που ήταν και στην διοργάνωση, στην εκδήλωση, όλα αυτά που συνέβησαν. Να πάμε. Σήμερα βραβευόμουνα. Δεν πήρα βραβείο γιατί τσακωθήκανε δύο άλλοι και την πλήρωσα εγώ. Γι' αυτό δεν πήρες εσύ, αλήθεια. Ναι, ναι, ναι. Γιατί το όνομά σου. Πρανοϊός μόνο επεκτείνεται. Να είστε καλά. Γιατί το όνομά σου ακούστηκε στο Τσακωμό, ενώ δεν ήσουν εσύ μέσα σε αυτό. Βάλτε τις κάμερες να δείτε. Ήσουν. Καμία σχέση. Με το που ξεκίνησε αυτό, μας τράβηξε η Έλενα, νομίζω, και μας λέει πάμε μέσα. Η Έλενα Παπαρίζου. Μας τράβηξε από τα χέρια, λέει κόρτσια πάμε μέσα. Ναι, αγχώθηκα γιατί δεν έβλεπα και γινόταν ένας πανικός και ήταν και σκοτάδια. Και η αλήθεια είναι ότι οριακά ήμουνα μεταξύ κρίσης, πανικού και δεν πέρασα πολύ καλά. Πραγματικά σοκαρίστηκα και πραγματικά θεωρώ ότι τέτοια πράγματα δεν πρέπει να συμβαίνουν σε αυτές τις εκδηλώσεις αγάπης, γιορτής, τραγούδιου και χαράς. Θα μπορούσε να χτυπήσει ένα παιδάκι, θα μπορούσε να χτυπήσει ένας άνθρωπος. Ανησυχήσατε εσείς για το γιο σας ή ο γιος σας για σας με όλο αυτό που έγινε? Ο Δημήτρης πολύ για μένα κατάλαβε πολύ καλά τι συνέβη και γι' αυτό το λόγο φοβήθηκε κιόλας. Εγώ σαν μαμά θεωρώ ότι φοβήθηκα πολύ περισσότερο. Απλά δεν το έδειξα. Σταμάτησαν τα ΜΑΤ, υπάρχει τσακωμός. Είναι πραγματικά πολύ κρίμα σε αυτή τη γιορτή της μουσικής να δημιουργούνται αυτά τα περιστατικά. Εγώ έπαθα σοκ και ένιωσα ντροπή που μπροστά στην Ιωάννα την Παλιοσπύρου, που είναι κυριολεκτικά ένα σύμβολο κατά της βίας, δημιουργήθηκε ένα τόσο βίαιο επεισόδιο. Η Έλενα Παπαρίζου έπαθε σοκ, την είδα εδώ πίσω και πραγματικά στεναχωρέθηκα πολύ. Ήταν πολύ awkward η στιγμή, δυστυχώς, διότι ενώ βιντεοσκοπούσα την Ιωάννα, συνέβη όλο αυτό το μαναφούκι που λίγο πολύ όλοι αντιληφθήκαμε. Είναι πολύ απαράδεκτο, θα έλεγα. Το να πηγαίνεις να λύσεις διαφορές σου σε μία τέτοια βραδιά δείχνει ότι δεν σέβεσαι, όχι το κανάλι, δεν σέβεσαι όλο αυτόν τον κόσμο. Αν υπάρχει λίγο σεβασμός, αυτοί που δημιουργούν αυτό το πράγμα να βγουν τώρα έξω από το στάδιο. Ο Γιώργος Ασυνάκης. Απίστευτο πόσο οξύμορο να είναι στη σκηνή επάνω η Ιωάννα Παλιοσπύρου, το σύμβολο κατά της βίας των τελευταίων χρόνων και της αγάπης και της μοιρασιάς και του φωτός. Και να φωνάζει. Και να μην σέδεσαι ούτε αυτό, να σηκώνεσαι εκείνη την ώρα να μαυρίζεις ένα τέτοιο σύμβολο πάνω στη σκηνή. Σοκαριστικό, γι' αυτό να προσέχουμε. Εγώ δεν θέλω να είμαι δίπλα σε αυτά τα πλάνα. Αγάπη μου, καλή. Γι' αυτό να προσέχουμε πολύ τι κάνουμε πρότυπο.
και τι χαρακτηρίζουμε πρότυπο και ποιοι άνθρωποι αυτοχαρακτηρίζονται ως πρότυπα και ποιους τους κάνει ο κόσμος. Να προσέχουμε και να ξαναπροσέχουμε, γιατί τη λέξη πρότυπο τις τελευταίες μέρες την έχουμε ακούσει πολύ και μόνη της. Δεν... Τέλος πάντων. Και να ακολουθούμε το φως. Αυτά. Να πάμε κλίμα. Τώρα, θα αλλάξουμε κλίμα. Έχε. Γιατί μπορεί να συνέβη αυτό που λίγο μας τα χάλασε και δημιουργήθηκαν πολλές σκέψεις, αλλά τα ΜΑΤ το λέμε και το ξαναλέμε. Και πριν την εκπομπή, πάντα το λέγαμε, γιατί έχουμε όλοι δώσει το παρόν σε αυτά τα βραβεία. Είναι όντως η μοναδική τεράστια μουσική της χώρας που κάθε καλοκαίρι περιμένουμε πώς και πώς. Οπότε έχει και τη λάμψη της, έχει και τις ωραίες εμφανίσεις, έχει τα πάντα. Έχει τους superstars, έχει τους νέους stars. Καλή ώρα. Να πάμε λοιπόν να πάρουμε μία γεύση από εντυπωσιακές εμφανίσεις, από ανθρώπους που έδωσαν το παρόν, που τραγούδησαν και που ξεσήκωσαν τον κόσμο. Γιατί πριν ξέχασα να πω ότι το κοινό και μπράβο, γιούχαραν τους ανθρώπους που ενεπλάγησαν σε αυτούς τους καυγάδες. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιους αποθέωσε και ο κόσμος εκεί, αλλά ποιοι μας έκλεψαν και μας λίγο τυπώσεις. Πόσες μας. Πρόβα είναι. Σιγά μην είναι και άσκηση, κορίτσι μου. Τότε τι είναι. Τι είναι. Είναι τα MAD Video Music Awards 2022. Look at the sky. Look at the sky. Αν με ρωτάς τι θα μου να χωρίς εμάς, θα μου μια στάλα στην τρελή. Υπέροχο. 20ο βραβείο που παίρνετε και ένα τη συνεχόμενη φορά που βγαίνει το καλύτερο γκρουπ. Πείτε τα γιατί τα λέω. Πείτε τα γιατί να μην τα λέμε εμείς, τα λένε τα βιβλία. Όμως συγχαρητήρια για το βραβείο. Thank you so much. Πόσο χαρούμενος. Αρκετά χαρούμενος, με τιμάει, γιατί είναι κάτι που νιώθω ότι θα ήθελα να με αντιπροσωπεύει ως στιγμή στην πορεία μου. Απροσκλήτως θα έρθω έξω από το σπίτι σου, θα πεινώ, θα μεθάω για το χαρτίρι σου. Πήρες βραβείο, συγχαρητήρια για το καλύτερο λαϊκό τραγούδι. Ευχαριστώ. Πες μας το τραγούδι. Μου λείψες πολύ, αλήθεια σου το λέω, δεν μπορώ. Αν δεν είσαι εσύ εδώ, δεν έχω σε ποιο να τα πω. Πήρες το βραβείο της καλύτερης πρωτοεμφανιζόμενης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και πάρα πολύ τον κόσμο που με ψήφισε και το πήρα. Είναι μεγάλη μου τιμή. Ποιους δικούς σου ανθρώπους είχες σήμερα εδώ? Έχω τον μπαμπά μου, τη μαμά μου, την ξαδέρφη μου. Αγόρι, έχεις? Επειδή όπως σου είπα μαθαίνω, είμαι καλά. Είχαμε πει γυαλά γυαλά, σε θέλω γυαλά γυαλά. Με κοιτάς, μου κολλάς, με έχεις κάνει χαλιά. Χορέψαμε, διασκεδάσαμε, πέρασαμε πολύ ωραία. Πήγαν όλα καλά όπως τα είχατε προβάρει? Όλα μια χαρά, όλα πάρα πολύ ωραία. Ο Βαγγέλης είναι πάντα δίπλα στο σύζυγό σου. Είναι πάντα δίπλα μου σε όλα, αλλά το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι στο καινούργιο το ρόλο, το ρόλο του πατέρα είναι εξαιρετικός. Πες το με ένα φιλί. Πες το με ένα φίλι, πες το με ένα φίλι. Τιμητικό, αν θέλετε, βραβείο στην Κέτη της καρδιάς μας, στην Κέτη Γαρμπή. Ευχαριστώ πολύ για το βραβείο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πήρατε ένα τιμητικό βραβείο. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ, μεγάλη τιμή, μεγάλη χαρά και ευγνωμοσύνη για αυτό που συνέβη σήμερα. Πόσα βραβεία έχετε πάρει μέχρι στιγμής? Πόσο χαρούμενοι είμαστε που σας βλέπουμε μετά από καιρό. Χαίρεσαι. Με προσκάλεσαν για να δώσω το τιμητικό βραβείο στην αγαπημένη μου τραγουδίστρια και φίλη Κέτη Γαρμπή. Μας συνδέουν τόσα πολλά από το παρελθόν που δεν θα μπορούσα, ξέρετε, να αρνηθώ. Υπήρχε κάτι που θα σας επέστρεφε στη τηλεόραση? Δεν το έχω σκεφτεί αυτή τη στιγμή. Είμαι στα ΜΑΤ. Περνάω ωραία, παρόλο το δυσάρεστο γεγονός το οποίο, αν θέλετε, με αποθάρρυνε. Μου δημιούργησε πρόβλημα. Ήμουν στο τσακ να φύγω. Ντουέτο με την Κέτη Γαρμπή. Είμαι πολύ χαρούμενος. Τι να σας πω, εντάξει, ένιωσα μεγάλη τιμή σήμερα και το έζησα όλο. Το έζησα. Λίγο, λίγο με σκοτώνεις, αγανάκτησα. Πόσο πόνο με χρεώνεις που σ' αγαπήσα. Δεν σου κρύβω ότι τους περισσότερους δεν τους ξέρω. Αλλά δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Δεν φταίω εγώ που δεν τους ξέρω, που μεγάλωσα. Ποιους δεν ξέρετε, ποιους, τους τράπερ. Έχει,
Ρε εσύ, η μουσική εξελίσσεται κάθε μέρα. Έχουν τόσο κέφι και τόσο πάθος για αυτό που κάνουν, που είναι σαν να πουλάμε εκατομμύρια δίσκους, σαν να ζούμε σε μια χώρα, ξέρω εγώ, σαν την Αμερική. Εδώ είναι να αγαπάμε το ελληνικό τραγούδι. Εμένα αυτό μου αρκεί. Και ας είναι εδώ και ας ντύνονται όπως να ντύνονται. Μα τους βλέπεις πως είναι ντυμένοι. Είναι περίεργα, πολύ περίεργα ντυμένοι. Χαρούμενη που ήμουν με τη Μαρούσα πάνω στη σκηνή μου. Με ηρέμησε πάρα πολύ. Ένιωσα πολύ safe, η αλήθεια είναι. Αυτά. Χωσέ, εσύ Μαρούσα άνθρωπος. Εγώ δεν είχα. Λίγο πριν ανέβω, μου ήρθε. Δίπλα σου μοιάζουν τα δύσκολα απλά. Αν είναι δίπλα σου, γινόμαστε. Ναι, χωρίς να ρωτήσεις τον Γιάννη Πλούταρχο. Καλά, εννοείται. Δεν τον ρώτησα, του το ανακοίνωσα. Του λέω, θα κάνω ακ με αυτούς. Η μαμά είναι πάντα από κάτω να σας κοιτάζει. Πάντα, πάντα. Αυστηρός κριτής. Ο πατέρας μου. Θα βρει για σκοτώμα αγάπη αν σου έδινα. Κοίτα για χάρη σου πώς ήμουν και πώς έγινα. Συγχαρητήρια πάνω. Αυτό ήθελα να πω. Δεν εδώ μπορώ. Ξέρεις. Εδώ είναι μουσική, είναι γιορτή, είναι χαρά. Ναι. Δεν μπορώ να μπω στην κάμερα από το φίλο μου. Βεβαίως. Συγχαρητήρια για το τέλειο κλείσιμο των Mad Awards 2022. Κλείσατε τα Mad Awards με το δικό σας τραγούδι. Σφύριξα και έληξες. Έτσι. Αδυνατήσατε. Αλήθεια το λέτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Προσπαθώ, δεν μπορώ να χάσω ούτε 5 γραμμάρια. Το παλεύω όσο μπορώ. Δεν θέλω να την πάρω σπίτι έτσι όπως το βουνάει. Απλά θέλω να τη βρίσω, δεν με νοιάζει τι φοράει. Ήταν εδώ ο Μάριος να σε καμαρώσει φυσικά. Όπως πάντα είναι δίπλα μου, νέο. Μεγαλύτερος μου φαν. Ξέρεις, τον έβλεπα από μακριά και του έκανα έτσι όσο δεν με έβλεπε, βέβαια. Μπορούσες και τον ξεχώριζες μες στο πλήθος. Εννοείται. Πάντα τον άνθρωπο τον ξεχωρίζει από το πλήθος. Φοράς ήδη τη Βέρα Κόνη. Εννοείται. Εννοείται. Από την πρώτη μέρα. Αυτή είναι που θα ανταλλάξετε στο. Ναι, ναι, ναι. Την έχουμε φορέσει και δύο γιατί ανυπομονούμε να παντρευτούμε. Γονάτσε και σου έβαλε τη Βέρα. Όχι, απλά τη πήραμε και τη βάλαμε. Πολύ κούραση, η ώρα έχει πάει δύο. Η ώρα έχει πάει τρεις, λέει το τραγούδι, τι λέει. Οπότε μια χαρά είμαστε, έχουμε άλλη μια ώρα. Λαλα, λαλα. Έχω κόλλημα μαζί τη, δεν υπάρχει πουθενά. Τη αρέσει να μαλλί τη. Κι εγώ να με μάτα. Μάλιστα, αυτά έγιναν. Συγχαρητήρια στους ανθρώπους που κέρδισαν βραβεία. Ελπίζω από εδώ και πέρα, θα μου πεις γιατί τώρα περίμενες και εσύ, το δεν τα ακούμε τόσο χρόνια αυτούς τους στίχους. Ναι, αλλά από εδώ και πέρα ελπίζω και οι καλλιτέχνες να είναι πιο προσεκτικοί στα ντουέτα τους και οι δισκογραφικές στους ανθρώπους που επιλέγουν και οι άνθρωποι που τα ακούν να σκέφτονται πάντα ότι αυτά μπορεί να μιλάνε για έναν πολύ δικό τους άνθρωπο. Εγώ αυτά σκέφτομαι. Λέω, αν έβριζαν τη μαμά μου, τι θα έκανα. Δεν θα τα άκουγα. Τώρα γιατί να τα ακούσω που βρίζουν άλλη μάνα. Ναι. Λοιπόν, ανυπομονούμε να δούμε λοιπόν αυτά τα λαμπερά ντουέτα και τους superstars που βρέθηκαν σε αυτή τη σκηνή να τα εκατοστήσουν και τα ΜΑΤ, να μας χαρίζουν πάντα μόνο φως και χαρές και ωραίες μουσικές. 1η Ιουλίου στις 9 η ώρα εδώ στο Μέγκα, στο Μέγκα το καλό, θα είμαστε όλοι καθυλωμένοι να περιμένουμε με ανυπομονησία αυτές τις ωραίες εμφανίσεις και τα ντουέτα που θα ακούμε όλο το καλοκαίρι, όπως πάντα. Από τα ΜΑΤ βγαίνουν πάντα οι επιτυχίες του καλοκαιριού και τα παντρέματα των καλλιτεχνών. Για να τα χορεύει, δανάει μετά στα κλαμπς. Πολύ, έτσι. Πολύ σωστά. Πάμε λοιπόν σε διαφημίσεις. Αμέσως μετά ερχόμαστε. Και με τι δεν ερχόμαστε, τι Βάνα Μπάρμπα βλέπω, τι διεθνή νέα βλέπω, τι προβλέψεις, τα πάντα έχουμε και κυρίως ωραίες μουσικές επιλογές.